δοκίμασα από περιέργεια και μου κόλλησε το φερμουάρ. Έλα, βοήθα, βοήθα! Τι δουλειά έχεις εσύ, ρε παιδάκι, με το νηφικό! Δεν θα καταστρέψει το γάμο μου! Το ξέρεις ότι είναι χρυσουζιάνα 2 γαμπρό στο νηφικό πριν από την τελετή. Τελείωνε! Τελείωνε γιατί θα το πάρω το ψαλίδι, θα το κάνω κορδέλι, θα το κάνω! Τελείωνε! Σκάσε, μη μιλάς, σκάσε, δεν κατεβαίνει αυτό το πράγμα με τίποτα. Σκάσε, δεν κατεβαίνει. Αχ, αυτή η ζήλια σου ζήλεψε. Ποια ζήλια μου, τι να ζηλέψω, ρε, τι να ζηλέψω, ρε, τι να ζηλέψω, το γαμπρό, μη χάσει το κελεπούρι, τα μούτρα σου να ζηλέψω. Το γαμπρό θα χάσει. Να το βγάλουμε από πάνω. Όχι από πάνω, θα δεις το βρακί μου, όχι από πάνω. Όχι, δεν το έχω δει το βρακί. Ναι, Σκάσε ναι, να κατεβαίνουμε το φερμουάρ. Δεν κατεβαίνει. Παναγία μου, σιγά. Κατεβαίνει με τίποτα. Τόσα βέλγικο λουκάνικο έχεις γίνει. Βέλγικο λουκάνικο, τι με θύμισες. Τι εννοείς βέλγικο λουκάνικο, τι εννοείς, ότι είμαι χόντρη, αυτό εννοείς. Όχι, είσαι αδύνατη. Πάρε, παιδί. Αέρας είσαι, αέρας. Πάρε και δεν Σκάσε, εγώ αγάπη. Σκάσε να Έχω τα λιπάκια μου. Έχω τις καμπύλες μου. Να πιάνει ο άντρας να ευχαριστεί την ψυχή του. Όχι σαν τη στέκα, με συγκρίνεις εμένα με τη στέκα την όρθια που πήγες και βρήκες. Τελείωνε, ρε παιδί μου. Σκάσε, να συγκεντρωθώ λίγο, σκάσε. Λοιπόν, μάζεψε λίγο τα λιπάκια. Δεν μαζεύονται, αγάπη μου, χρόνια προσπαθώ, δεν μαζεύω. Κράτα λίγο την αναπνοή σου, τέλος πάντων. Έλα, συγγνώμη.